Απόψε η κυρία Μαρία Ψιλοπούλου, ηθοποιός και ο πολύ καλός φίλος, ο Μανώλης ο Παρδάλης, συνάδελφος δημοσιογράφος. Κυρίες και κύριοι, θέλω να ξεκινήσουμε και να δούμε καταρχήν πώς οι δύο άνθρωποι που βίωσαν όπως κανένας άλλος την Όλια, οι γονείς της δηλαδή, περιγράφουν τη σχέση της με το σύζυγό της. Ζήλια, βίαιη συμπεριφορά, καταπίεση, αρρωστημένη αγάπη. Κάπως έτσι περιγράφει η οικογένεια της 22χρονης στην κάμερα των αποτυπωμάτων το γάμο της κόρης τους με τον 30χρονο αρχιφύλακα. Το ζευγάρι γνωρίζεται το καλοκαίρι του 2005. Η Όλια, κοπέλα αγνή και μεγαλωμένη μέσα σε ένα υπερπροστατευτικό οικογενειακό περιβάλλον, γοητεύεται αμέσως από το ενδιαφέρον του νεαρού. Γρήγορα το ενδιαφέρον μετατρέπεται σε έρωτα και η Όλια, 9 μόλις μήνες μετά τη γνωριμία της με τον αρχιφύλακα, μαθαίνει ότι είναι έγκυος. Νομίζω πως η απάντηση είναι ναι, και όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά γιατί ένα βίαιο περιστατικό κάλλιστα θα μπορούσε να οδηγήσει στο θάνατο. Και από τη στιγμή που υπάρχουν τόσα κενά σε αυτή την ιστορία, δεν μπορεί κανείς να διαβεβαίωσει τον πατέρα ότι δεν μπορεί να συνέβη και αυτό. Εν αντιθέσει, ενισχύονται όλες οι υποψίες ότι μπορεί να έχει οδηγηθεί από μια βία συμπεριφορά στο θάνατο η κόρη του. Εν αντιθέσει. Δεν υπάρχει τίποτα που να ευνοεί μια άλλη υποψία. Όλα είναι κατά. Θα ήθελα να Παρακαλώ, κάνω μια ερώτηση. Στον πατέρα θα ήθελα να ναι, μπορώ να δούμε τον κύριο Μάτζιο. Αν είχε γίνει τοξικολογική εξέταση στο σύζυγο, αφού υπήρχαν βία περιστατικά, μήπως ήταν υπό την επίδραση αλκοόλ, ναι. Είναι σωστή η ερώτηση, δεν το ξέρουμε βέβαια αυτό, αλλά δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Ο σύζυγος τη μετέφερε σκότω. Και μάλιστα ήθελα να ρωτήσω αν είναι προθανάτια ή μεταθανάτια τα χτυπήματα αυτά. Θα τα δούμε όλα αυτά αμέσως μετά το διαφημιστικό. Η απώλεια συνείδησης μπορεί να προκληθεί από λόγω μιας απλής λιποθυμίας. Ας πούμε, μια κοπέλα είναι συχνό φαινόμενο κατά τη διάρκεια Κύριε Μάτζιο, σας παρακαλώ μισό λεπτό. Κατά τη διάρκεια έντονης σεξουαλικής διέγερσης ή ακόμα και κατά τη διάρκεια της σωματικής κόπωσης. Μπορεί να λιποθυμήσει. Μπορεί σε αυτή την περίπτωση κατά τη διάρκεια της απλής λιποθυμίας, να το θέσουμε έτσι, να πάθεις έστω και μια μικρή εισρώφηση. Άρα ο μηχανισμός υπάρχει. Καταλήγουμε σε λιπομονική σύζυγος. Ξέρω όμως ότι έχασε τις αισθήσεις της. Πού λιποθύμησε? Ότι λιποθύμησε? Έχασε τις αισθήσεις. Πρέπει να πούμε το εξής, κυρία Ψιλοπούλου. Από εκεί και πέρα όμως το επόμενο ερώτημα που θα μου θέσει ο κύριος Μάτζιος, δικαιολογημένα είναι, αυτή η εισρώφηση μπορεί να προκαλέσει άμεσα θάνατο? Ναι, γιατρέ, και καταλήγει σε πνευμονικό είδημα. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Η εισρώφηση κατά κανόνα μπορεί να προκαλέσει θάνατο με διαφορετικούς μηχανισμούς. Αν είναι μεγάλη ποσότητα του εμέσματος ή αν είναι ένας ξένο σώμα, μπορεί να προκαλέσει άμεσα ασφυξία. Εδώ δεν αναφέρεται. Κύριε Μάτζιο, δεν αναφέρεται στην προκειμένη περίπτωση μεγάλη ποσότητα γαστρικού υγρού. Επιτρέψτε μου, μισό λεπτό. Επειδή έχω κάποιες απορίες και θα ήθελα να μου τις λύσετε. Δεύτερο ερώτημα για την εισρώφηση να σας πω. Μπορεί να προκαλέσει θάνατο μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, το γαστρικό υγρό, ειδικά όταν είναι πολύ όξινο, μπορεί να κάνει αυτό που λέμε χημική πνευμονίτιδα και ο ασθενής να πεθάνει από αναπνευστική ανεπάρκεια αρκετές ώρες ή και μάλλον μέρες μετά το επεισόδιο της εισρώφησης. Υπάρχει κάποια περίπτωση η εισρώφηση έστω και μικρής ποσότητας γαστρικού υγρού να προκαλέσει άμεσο θάνατο? Καμιά φορά το ερεθιστικό γαστρικό υγρό μπορεί να προκαλέσει κάτι σαν έντονη αντίδραση, έναν βροχόσπασμο. Να συνοδεύεται με αυτό που λέμε υποξυγονεμία και να έχει περίπτωση θανάτου από αυτό το μηχανισμό. Κύριε Γιαχρή, μία ερώτηση θέλω να κάνω για να πάμε αμέσως στο βίντεο που έχει να κάνει με τα έγγραφα. Για να το καταλάβουμε, γιατί έχουμε πάρει ως δεδομένο ότι όλοι καταλαβαίνουμε τι σημαίνει εισρώφηση. Μπορεί και να είναι έτσι. Θέλω να σας κάνω όμως ένα ερώτημα. Εδώ μπορώ να ρωτήσω κάτι τον γιατρό. Μπορεί ο ιατροδικαστής να παραπλανηθεί από τα λεγόμενα του δράστη για το πώς έγινε, ας πούμε, το... ή του αιτήματος της αστυνομίας και βέβαια δεν έχουμε δράστη, έτσι. Δεν έχουμε επαγγελθεί Το ενδεχόμενο δράστη. Το ενδεχόμενο. Εδώ υπάρχει μια αρχική ιατροδικαστική έκθεση η οποία υποστηρίζει ως αιτία θανάτου την εισρώφηση από γαστρικό περιεχόμενο.